Είμαι χαρούμενος γιατί έχετε μάθει για την υποψηφιότητα μου και πάρα πολύ μου βγαίνετε στον δρόμο. Να σας ευχαριστήσω όλους εσάς που στον κοινό μας χώρο, στη λαϊκή, εκεί συναντιόμαστε όλοι, μου εκφράζετε την αγάπη σας και τη στήριξη σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Και αυτούς που μιλάνε και αυτοί που δεν μιλάνε. Να ξέρετε ότι επειδή εγώ δεν σας γνωρίζω, σας παρακαλώ πάρα πολύ, ελάτε εσείς να μου μιλήσετε, γιατί εγώ δεν σας γνωρίζω. Να ευχαριστήσω πολλούς φίλους που με στηρίζουν. Να ευχαριστήσω τον παλιό λαϊκό τραγουδιστή, τον Τάσο του Ζορμπά, φωνάρα, που με στήριξε προηγούμενες εκλογές. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολλούς φίλους που στηρίζουν και από τη Σαλαμίνα που έχουν τις οικογένειες στον Κορυδαλό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Είμαστε μαζί, πάμε μαζί να διεκδικήσουμε να φέρουμε τον Γρηγόρη τον Γουρδομιχάλη, ένα καλό παιδί, έναν Κορυδαλιώτη, ένα καλό παιδί, έναν αγωνιστή στο αξίωμα του Δημάρχου. Εγώ κατεβαίνω υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με το Συνδυασμό Πολίτης για τον Κορυδαλό. Ζητώ τη στήριξή σας, ζητώ την αγάπη σας και διοργανώσει για εσάς ένα πολύ ωραίο event το Σεπτέμβριο, στις 7 του μηνός, την Πέμπτη. Σας καλούμε όλους στην Πλατεία Ελευθερίας στον Κορυδαλό να έρθετε εκεί να γνωριστούμε. Θα υπάρχουν και κάποιοι τραγουδιστές, έτσι θα του δώσουμε μια χαρμόσυνη νότα. Η χαρμόσυνη νότα όμως που εσείς θα δώσετε με την παρουσία σας, πείτε σε φίλους, συγγενείς, γνωστούς, ελάτε να γνωριστούμε. Θέλουμε να μην μπορεί να περάσει άνθρωπος από την Πλατεία Ελευθερία, για να πάρει έτσι και ο υποψήφιος δήμαρχος έτσι περισσότερο κουράγιο και θάρρο, γιατί είναι πολύ ταπεινός και είναι πολύ μετριοπαθής, και όλα τα παιδιά εκεί στο γραφείο που βοηθούν, και την κόρη του, την Όλγα, όλους αυτούς τους ανθρώπους βοηθούν να φέρουμε ένα καλό αποτέλεσμα, χωρίς, προσέχετε όμως λίγο, χωρίς να μειώνουμε, χωρίς να κατηγορούμε, χωρίς να μπαίνουμε σε τέτοιες παραθέσεις που δεν βγάζουν σε τίποτα. Ένας άνθρωπος που το συμπαθώ, το σέβομαι και τον αγαπάω πάρα πολύ, μου έλεγε ότι ο ήλιος, Γαβρίλο μου, λευγάζει το σακάκι. Όχι, μου λέει, το κρύο, όχι ο αέρας.